Ψάχνω για σπίτι. Είστε καινούρια στην πόλη και ψάχνετε ένα διαμέρισμα για να μείνετε. Πηγαίνετε σε ένα μεσιτικό γραφείο και λέτε τι ακριβώς θέλετε. Συζητάτε με τον μεσίτη για το πού θέλετε να είναι το διαμέρισμα, πόσο μεγάλο θέλετε να είναι και λέτε τι άλλο θέλετε να έχει. Είστε μεσίτης και μια πελάτης έρχεται στο γραφείο σας. Είναι καινούρια στην πόλη και ψάχνει για σπίτι. Τη ρωτάτε τι ακριβώς ψάχνει και συζητάτε μαζί της για το πού θέλει να είναι το διαμέρισμα και πόσο μεγάλο θέλει να είναι. Απαντάτε σε αυτά που σας ρωτάει. Καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Καλημέρα σας. Είμαι καινούρια στην πόλη και ψάχνω ένα διαμέρισμα. Μάλιστα, τι ακριβώς ψάχνετε? Ψάχνω ένα μικρό διαμέρισμα. Πού θέλετε να είναι? Θέλω να είναι κοντά στο κέντρο ή σε στάση λεωφορείου. Εντάξει, θέλετε ένα υπνοδωμάτιο και σαλόνι? Ναι, και κουζίνα φυσικά. Το θέλετε επιπλωμένο? Ναι, θέλω ένα κρεβάτι, ένα τραπέζι και έναν καναπέ. Μάλιστα, έχω 2 διαμερίσματα που μπορεί να σας αρέσουν. Έχουνε μπαλκόνι. Ναι, και τα 2 έχουν μικρό μπαλκόνι. Πολύ ωραία. Πόσο είναι το ενοίκιο? Το ένα είναι 450 ευρώ και το άλλο 500 ευρώ τον μήνα. Ωραία. Πότε μπορώ να τα δω? Αύριο το απόγευμα. Στις 5 είναι, εντάξει? Ναι, τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ, τα λέμε αύριο. Τα λέμε. Γεια σας. Quality Greek.